Τη Μάγδα την εμπιστεύτηκα και την εμπιστεύομαι επειδή είναι η ίδια παράδειγμα αυτού που διδάσκει. Δεν είναι απλά ότι έχει γνώσεις, έχει πάθος για τη δουλειά της, έχει ταλέντο για τη δουλειά της. Όταν γνώρισα τη Μάγδα ήμουν σε μια δύσκολη περίοδο της ζωής μου, οπότε ό,τι κυριαρχούσε στη ζωή μου ήταν σκούρο, δεν υπήρχε φως. Μετά από την πρώτη μας συνεδρία, αυτό που αισθάνθηκα ήταν ότι μπορούσε να μπει φως, το οποίο θα φωτίσει κάθε πτυχή της ζωής μου και δεν θα έχει σχέση μόνο με την ενδυμασία ή μόνο με το μακιγιάζ, αλλά με την εσωτερικότητά μου, με τον εσωτερικό μου εαυτό. Θα μπορέσω να εκδηλώσω αυτό που αισθάνομαι σαν άνθρωπος. Αισθάνομαι ότι η Μάγδα είναι ένας πολύ αληθινός άνθρωπος, είναι πάρα πολύ φωτεινή, έχει μια εσωτερική ομορφιά και εξωτερική ομορφιά. Από την πρώτη στιγμή που την είδα και μίλησαμε στο τηλέφωνο, αισθάνθηκα ότι είναι μια φίλη μου. Μου έβγαζε αυτό πάρα πολύ την αίσθηση. Πριν το Visual Voice Academy, ούτε ντουλάπα υπήρχε, ούτε σχέση. Και η καθημερινότητά μου ήταν ένα βάσανο κάθε φορά που κοιτούσα τα ρούχα και τις αποφάσεις που έπρεπε να πάρω. Ήξερα ότι δεν με εξέφραζε η ντουλάπα μου, ήξερα ότι ένιωθα και εγώ μπλοκαρισμένη, αλλά δεν ήξερα τι να κάνω και από πού να ξεκινήσω. Η ντουλάπα μου ήταν ένα μπέρδεμα, ένα άνω κάτω. Όλο αυτό το οποίο έκανα με τη Μάγδα επηρέασε τη σχέση μου με τον εαυτό μου στο γεγονός ότι είμαι πολύ πιο άνετη, πολύ πιο χαλαρή, γιατί ξέρω τι μου ταιριάζει, τι μπορώ να φορέσω σε κάθε περίπτωση. Η σχέση μου με τη ντουλάπα μου, μετά από πολύ λίγους μήνες με την Visual Voice Academy, έχει αλλάξει γεωμετρικά η επίπτωση που έχει και σε μένα και στους γύρω μου και πώς φαίνεται αυτή η φοβερή μοναδικότητα την οποία έχει προσφέρει. Εφαρμόζω τα πάντα. Ό,τι μου έμαθα ήταν πολύ εύκολο να το εφαρμόσω, γιατί δεν κράτησε κάτι για τον εαυτό της. Μοιράστηκε την γνώση της και ό,τι μου έμαθα είχε σχέση με τεχνικές, με τη χρωματολογία, με το τι είναι αυτό που ταιριάζει εμένα, ενδοματολογικά ποιος είναι ο χαρακτήρας μου. Όλα λοιπόν, επειδή έχει μια μεθοδολογία απίστευτη, σου τα περνάει, σε μαθαίνει, σε διδάσκει με έναν πολύ όμορφο τρόπο. Είναι δύσκολο να ξεχάσεις κάτι από αυτά που σου λέει η Μάγδα. Οι αντιστάσεις μου ήταν πολύ δυνατές, πολύ ισχυρές και χρειάστηκε να περάσει καιρός και να αποφασίσω να κάνω το επόμενο βήμα. Η Μάγδα αναγνώρισε τις αντιστάσεις τις οποίες είχα και δεν μου πήγε κόντρα. Με πήγε πολύ μαλακά, πολύ ήρεμα, μου άφησε χρόνο και χώρο να μπορώ να κινηθώ, αλλά με πολύ μεγάλο σεβασμό απέναντι σε αυτό που μπορούσα και απέναντι σε αυτό που δεν μπορούσα. Δηλαδή τώρα η καθημερινότητά μου είναι μια τέλεια ισορροπία ανάμεσα στο έχω πολλά να μάθω, αλλά όταν ανοίγω την ντουλάπα μου νιώθω πολύ καλύτερα. Ούτε άγχος, ούτε ντροπή, ούτε μπλοκάρισμα. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο πέρα από το ότι μου άλλαξε τη ζωή, όσο κοινότυπο και να ακούγεται. Υπήρχε μια χαραμάδα. Μπήκε η Μάγδα, μπόρεσε σε αυτή τη χαραμάδα να μπει φως εκεί πέρα που υπήρχαν πάρα πολύ σκοτεινά χρώματα και είπα το κλείνεις, ανεβάζεις διακόπτη και ξεκινάς από την αρχή. Με βλέπω με άλλα μάτια, με βλέπω με μια φρεσκάδα, χρώμα, αγάπη, ζεστασιά. Νιώθω ότι με έχω αγαπήσει, ρε παιδιά.